Στα επόμενα λεπτά θα μάθετε πώς μπορείτε να δημιουργήσετε άμεσα, και όταν λέω άμεσα εννοώ μέσα στις επόμενες 3 με 4 εβδομάδες, ένα συμπληρωματικό εισόδημα. Ένα εισόδημα το οποίο θα προέλθει από μια online επιχείρηση ή virtual reality business, δηλαδή επιχείρηση εικονικής πραγματικότητας, η οποία όμως θα παράγει πολύ πραγματικά εισοδήματα, εν αντιθέσει με τις πραγματικές επιχειρήσεις που τα τελευταία χρόνια παράγουν μάλλον εικονικά εισοδήματα. Πολλοί ειδικοί στους χώρους των επιχειρήσεων και των οικονομικών έχουν προσπαθήσει να περιγράψουν την τέλεια επιχείρηση. Οι περισσότεροι όμως τελικά καταλήγουν στα εξής 7 κοινά σημεία στην περιγραφή τους. Πρώτον, είναι το προϊόν. Θα πρέπει να είναι ευρείας κατανάλωσης και ανελαστικής ζήτησης. Δεύτερον, να δίνει τη δυνατότητα μεγάλου ποσοστού κέρδους. Τρίτον, να χρησιμοποιεί προηγμένους και τεχνολογικά επίκαιρους τρόπους προώθησης, διακίνησης και διαφήμισης. Τέταρτον, να μην χρειάζεται μεγάλο αρχικό κεφάλαιο. Πέμπτον, να μην έχει ψηλά λειτουργικά έξοδα. Έκτον, να μην απαιτεί πολύ χρόνο. Και έβδομον, να μην έχει γεωγραφικούς περιορισμούς. Ένα εξαιρετικό προϊόν θα ήταν παραδείγματος χάρη το νερό. Είναι πράγματι ένα αγαθό που έχει ευρεία κατανάλωση και πραγματικά ανελαστική ζήτηση. Το γεγονός όμως ότι βρίσκεται παντού και είναι πολύ εύκολα διαθέσιμο μέσω της φύσης, μειώνει αρκετά τη δυνατότητα επιχειρηματικής του εκμετάλλευσης από το μέσο επιχειρηματία. Το δεύτερο σε κατανάλωση υγρό στον κόσμο μετά το νερό είναι ο καφές. Και μάλιστα, αν σκεφτούμε ότι χρησιμοποιούμε και νερό για να φτιάξουμε καφέ, καταλαβαίνετε πόσο δημοφιλές είναι σαν ρόφημα. Ο καφές είναι πράγματι ένα προϊόν ευρείας κατανάλωσης. Σκεφτείτε ότι μόνο στην Ευρώπη καταναλώνονται 1,2 δισεκατομμύρια κούπες καφέ την ημέρα. Και πάνω από το 80% των ενήλικων Ευρωπαίων πίνουν καφέ. Λόγους που ο καφές είναι και το δεύτερο σε αξία χρηματιστηριακό προϊόν μετά το πετρέλαιο. Δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο, ιδίως για εμάς που ζούμε στην Ελλάδα, να κατανοήσουμε επίσης και το πόσο μεγάλο ποσοστό κέρδους έχει ο καφές. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ακόμα και τώρα, σε περίοδο κρίσης, ανοίγουν συνέχεια καινούργιες επιχειρήσεις με πολύ ψηλά κόστη αρχικής επένδυσης που προσφέρουν σχεδόν αποκλειστικά καφέ. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας δεξιά, θα μπορέσετε να μάθετε το πώς θα μπορούσατε να έχετε ένα μερίδιο από την παγκόσμια αγορά του καφέ. Το πώς θα μπορούσατε να δημιουργήσετε μια σημαντική πηγή εισοδήματος έχοντας μια επιχείρηση η οποία εμπορεύεται εξαιρετικής ποιότητας καφέ, αλλά συγχρόνως και τον πιο υγιεινό καφέ. Θα ενημερωθείτε λεπτομερώς γι' αυτό. Και το πώς θα αποκτήσετε μια επιχείρηση που δεν χρειάζεται απαγορευτικά κεφάλαια για να την ξεκινήσεις, με εξαιρετικά χαμηλά λειτουργικά έξοδα και ουσιαστικά κανένα απολύτως γεωγραφικό περιορισμό, αφού χρησιμοποιεί τους πιο προηγμένους τρόπους προώθησης και διακίνησης. Μια επιχείρηση που θα λειτουργεί αδιάλειπτα 24 ώρες 24 ώρο, χωρίς όμως να απαιτεί τη φυσική σας παρουσία. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας και θα τα πούμε μέσα.